You wanna fight, Lane? All right. Like you said, consider the bell rung. Ding ding. Γεια χαρά φίλες και φίλοι και καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο, ολοκένουριο επεισόδιο του Heroes for a Day. Και το τονίζω αυτό κυρίως γιατί είχαμε καιρό να τα πούμε διαδικτυακά, με κάποιο review ή κάτι τέτοιο. Όπως όλοι είμαστε κι εμείς έτσι σε μια στριμωγμένη κατάσταση λόγω κορονοϊού, λόγω καραντίνας, λόγω απαγόρευσης κυκλοφορίας. Κοιτάμε να προσέχουμε με ποιους και με τι ερχόμαστε σε επαφή. Παρ' όλα αυτά όμως δεν σταματάμε να αγαπάμε τα κόμιξ, δεν σταματάμε να αγαπάμε τις φιγούρες και ιδού η ζωντανή απόδειξη, ο Σούπερμαν. Θα μου πείτε πώς είναι έτσι? Εδώ σας θέλω. Για όσους θυμούνται ακόμη το παλιό καλό New 52, υπήρχε μια μίνι σειρά που λεγόταν Superman Unchained, σε σενάριο Scott Snyder και σε σχέδια του θεού Jim Lee. Ο άνθρωπος, εντάξει, είχε κάνει απίστευτη δουλειά, χρώματα Alex Sinclair κτλ. Λοιπόν, η ιστορία ήταν εστιασμένη στο Superman και στο φοβερό 7ο τεύχος έχουμε την εισαγωγή αυτού εδώ του διαμαντιού, ρε παιδιά. Αυτής εδώ της πανοπλίας. Τι να πω, κοιτάξτε τι πράγμα είναι τούτο. Πόσο πανέμορφο είναι. Κοιτάξτε εδώ. Λοιπόν, η φιγούρα μας έρχεται από την McFarlane Toys, η οποία τώρα έχει πάρει και licenses για να φτιάχνει και άλλα franchises με φιγούρες και τέτοια πλην του Spawn. Έρχεται με τον τίτλο DC Multiverse Superman. Ωραίο κουτί, minimal. Εντάξει, δεν δείχνει τίποτα καινούριο, εστιάζει αποκλειστικά και μόνο στην φιγούρα. Αν και έχει πίσω, θα δείτε, ωραίο φόντο. Γυαλίζει τώρα λίγο ο φακός της κάμερας, αλλά μέσα έχει πολύ ωραίο αυτό το μπλε με τα σχέδια έτσι, τα κομικίστικα, τα πανελάκια, πολύ όμορφο. Λοιπόν, έχουμε ένα ωραίο windowed box, το οποίο δεν έχει τίποτα. Δεξιά, αριστερά, πάνω κάτω, δεν έχουμε κάτι ιδιαίτερο. Όχι. Και πίσω φυσικά κάποιες έτσι basic πληροφορίες για τη φιγούρα. Εδώ ας πούμε αυτό το μοναδικό artwork από το Superman Unchained που δημιούργησε φυσικά ο Jim Lee, όπως προείπα. Εδώ στο πλάι λέει Source Superman Unchained 7, είναι του 2014. Και εδώ πέρα έτσι σχέδια, ή μάλλον όχι σχέδια, φωτογραφίες από άλλες φιγούρες, αλλά στην original μορφή, όχι τη φιγούρα καθ' αυτή, αλλά το τι απεικονίζει τον animated John Stewart, την Margot Robbie ως Harley Quinn και αυτή τη Harley Quinn από τα comics κτλ. Τι να πω, πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Το περιμέναμε καιρό, είχε ανακοινωθεί εδώ και πολλούς μήνες και όταν έφτασε στα χέρια μου πραγματικά δηλαδή είναι το κάτι άλλο. Ανυπομονώ, θέλω να σκίσω πραγματικά το κουτί και να το βγάλω έξω. Λοιπόν, και τα ξαναλέμε. Και ορίστε ο Superman Unchained έξω από το κουτί του. Και είναι πραγματικά, όπως σας είπα, ένα κόσμημα. Δεν υπάρχει αυτή η φιγούρα. Κοιτάξτε την από κοντά. Τα λόγια δεν μπορούν να περιγράψουν. Η McFarlane έχει κάνει κάτι απίστευτο. Είναι τρομερό. Είναι πανέμορφο. Περίμενα 6 χρόνια για αυτή τη φιγούρα. Από την πρώτη στιγμή που διάβασα το 7ο τεύχος του Superman Unchained, ήθελα αυτό το πράγμα να βγει σε φιγούρα. Παλιότερα νομίζω το είχα γράψει και στο Heroes for a Day όταν είχαμε ακόμα το site. Τι όμορφο πράγμα που είναι. Τι όμορφη φιγούρα που είναι. Απίστευτο. Λοιπόν, από πλευράς αξεσουάρ δεν έχουμε και πολλά πράγματα όμως. Εκεί είναι το θέμα.
Έχουμε αυτά τα δύο φτερά που κάνουν peg στην πλάτη του. Έχουν και ball joint για να έχουν άρθρωση, οπότε ωραία πάνε. Ωραίο design από ό,τι βλέπω, ταιριαστά έτσι με το σχέδιο της πανοπλίας. Έχουμε αυτήν εδώ την απλή βάση, έτσι ένα απλό display stand με peg. Ορίστε, τώρα φαίνεται καλύτερα. Με peg, το έμβλημα της DC, έτσι ωραίο γυαλιστερό και τίποτε άλλο. Και φυσικά αυτή την συλλεκτική κάρτα με το artwork του Jim Lee σε χαρτονάκι έτσι γυαλιστερό. Και πίσω έχει κάποιες στάνταρ πληροφορίες, ας πούμε. Source, real name, height, weight κτλ. Και έχει και ένα σύντομο τύπου bio σχετικά με την προέλευση. Θα μπορούσαν μέσα στα αξεσουάρ να έχουν συμπεριλάβει και το Battle Axe, εδώ όπως το κρατάει, και την ασπίδα που έχει εδώ, τα οποία είχε στην μάχη του εναντίον του Wraith και του στρατηγού Sam Lane, εκεί που κάνανε ένα ντου στο Fortress. Εδώ βλέπουμε έτσι και κάποιες ελάχιστες διαφορές με το σχέδιο του Jim Lee, κυρίως το γεγονός ότι έχουν προσθέσει λίγο περισσότερο κόκκινο στα χέρια και στις μπότες, στα gauntlets και στα κάτω άκρα εδώ. Παρ' όλα αυτά όμως μ' αρέσει πάρα πολύ, είναι τέλειο, είναι πανέμορφο. Θα μπορούσαν να το έχουν βάλει και ένα κανονικό κεφάλι, ας πούμε, σαν εναλλακτικό, δεν ξέρω τώρα. Λοιπόν, και πάμε να κουμπώσουμε εννοείται τα φτερά πίσω. Εκεί. Ορίστε. Να το κάνουμε λίγο line-up. Ωραία. Και εδώ έχουμε και με τα φτερά του, τα οποία έχουν ωραίο ball joint πάνω στο peg και περιστρέφονται, έτσι ώστε μπορούμε να τα έχουμε και σε μια κλειστή πόζα, να το πούμε έτσι, να θυμίζει την κάπα του Superman. Όπως είδατε στην κάρτα, δεν είχε μπέρτα η πανοπλία, ωστόσο τα φτερά έτσι δίνουν ένα πολύ ωραίο εφέ της κάπας. Λοιπόν, πόσο όμορφο, δεν θα σταματήσω να το λέω, θα το επαναλαμβάνω συνέχεια μέχρι να το χωνέψετε κι εσείς και μέχρι να το χωνέψω και εγώ ο ίδιος, που επιτέλους το κρατάω στα χέρια μου μετά από τόση αναμονή. Πόσο όμορφο είναι, πόσο high tech. Το design του συμπεριλαμβάνει πολύ όμορφα στοιχεία από πανοπλίες τύπου Iron Man, εξωγήινες, Man of Steel και όλα αυτά. Βλέπουμε δηλαδή από κάτω το φωλιδωτό undergarment στα χέρια, εδώ στους ώμους, στο λαιμό, και από πάνω τα διάφορα plates τα οποία έχει πανοπλία, τα διάφορα layers, τα μεταλλικά. Είναι τόσο όμορφο, για να μην μιλήσω φυσικά για τον συνδυασμό των χρωμάτων. Το κόκκινο δεν είναι απλά έτσι ένα πλαστικό τυπικό κόκκινο, έχει πολύ ωραίο φινιρισματάκι. Το μπλε έτσι έχει ένα μεταλλιζέ φινίρισμα κι αυτό. Το μαύρο αλλού είναι πιο ματ, αλλού πιο γυαλιστερό. Τι να πω. Είναι πραγματικά τόσο όμορφο. Οι εναλλαγές, εδώ το ασημί, ας πούμε, έχει μια ηριδίζουσα απόχρωση. Εδώ του έχει φύγει λίγο χρώμα, δεν μας πειράζει καθόλου. Δεν με πειράζει, δεν με νοιάζει τίποτα. Είναι τόσο ωραίο. Λοιπόν, τι έλεγα, ναι, το ηριδίζον ασημί χρώμα. Είναι πανέμορφο. Δεν έχω τι άλλο να πω. Λοιπόν, πάμε να τσεκάρουμε και και articulation, όπως κάνουμε πάντα. Λοιπόν, το κεφάλι σκύβει λίγο, ανασηκώνεται λίγο, αλλά όχι πολλά πράγματα. Περιστρέφεται κανονικότατα, 360. Πολύ ωραία. Εδώ οι ώμοι του, για να δούμε. Ανεβαίνουν μέχρι εκεί, κατεβαίνουν και περιστρέφονται πλήρως, ωραιότατα. Πολύ ωραία. Μια χαρά. Και έχει και ωραία joints. Τώρα, ίσως επειδή είναι αρχή, είναι λίγο πιο stiff, αλλά μ' αρέσουν πάρα πολύ. Είναι αρκετά ισχυρά, κρατάνε.
Λοιπόν, έχουμε κίνηση εδώ στο δικέφαλο, περιστροφή. Για να δω. Έτσι, ωραιότατη. Στον αγώνα έχουμε μονό joint, οπότε φτάνει μέχρι εκείνο το σημείο, ούτε 90 μοίρες, τέλος πάντων. Πολύ ωραία. Και ball joint στον καρπό, ο οποίος περιστρέφεται, αλλά από αυτό εδώ το κομμάτι εμποδίζεται λίγο και μπαίνει μέσα, βγαίνει λίγο προς τα έξω, μια χαρά. Όμοιος και στο άλλο του χέρι. Λοιπόν, εδώ έχουμε λίγο κίνηση κάτω από το θώρακα, πολύ λίγη όμως. Η μέση, για να δω, και η μέση κινείται ελαφρώς πάνω, ελαφρώς κάτω και κάθεται, στέκεται και ωραία. Δεν περιστρέφεται, περιστρέφεται ο θώρακας αντί για τη μέση. Ωραιότατα. Πάμε τώρα στο μπούτι, το οποίο φτάνει μπροστά, εκτείνεται μπροστά αλλά ανοίγει προς τα έξω. Δεν πάει τελείως ευθεία και πάει και προς τα πίσω πάλι έτσι με αυτό το άνοιγμα. Λοιπόν, εδώ τώρα ερχόμαστε στο γόνατο, το οποίο έχει διπλό joint, αλλά και πάλι δεν πάει πολύ πίσω. Γενικότερα το σύνθετο αυτό design της πανοπλίας μειώνει κάπως την κίνηση, να το πω έτσι, το εύρος της κίνησης. Και ball joint στον αστράγαλο, πάνω, κάτω, μέχρι εκεί. Και έχουμε και στο μύτο εδώ, στα δάχτυλα, να το πω έτσι. Τι να πω. Ναι, φυσικά και μην ξεχάσω τα φτερά. Το γυρίσω προς τα πίσω. Ορίστε, λοιπόν, είπαμε, εδώ κάνουν peg στην πλάτη του. Έχουν ball joint το οποίο πάει μπρος, πίσω, κινείται και περιστρέφεται, έτσι ώστε να τους δώσει και μια πιο ανοιχτή πόζα. Ορίστε. Τι να πω. Τόσο όμορφο, τόσο στιλιζαρισμένο, τόσο καλοσχεδιασμένο και με τόσο όμορφα και ζωντανά χρώματα. Η κάμερα δεν μπορεί να δείξει ακριβώς αυτή τη στιγμή το πόσο ωραία δείχνουν τα χρώματά του. Λοιπόν, τελικό συμπέρασμα για τη φιγούρα. Όσοι δεν την έχετε παραγγείλει ήδη, πραγματικά δεν ξέρω τι περιμένετε και δεν το κάνετε αυτή κιόλας τη στιγμή. Πραγματικά. Θα σας έλεγα βγείτε εκεί έξω, πηγαίνετε στα κομιξάδικα, πάρτε την, βρείτε την, αγοράστε την από άλλους χρήστες, δεν ξέρω. Δεν μπορούμε να βγούμε. Παρ' όλα αυτά, πηγαίνετε στο eBay, στο Amazon, πηγαίνετε στα δικά μας, τα ελληνικά τα μαγαζιά των κόμιξ και παραγγείλτε την από εκεί. Μια χαρά εξυπηρέτηση. Πραγματικά πηγαίνετε και πάρτε το. Είναι απίστευτη, είναι μοναδική, είναι πάρα πολύ ωραία. Η τιμή της σε σύγκριση με το προϊόν καθ' αυτό δηλαδή που μας δίνει σε αναλογία με αυτό που πληρώνουμε, είναι μια χαρά. Εντάξει, θα μπορούσε να έχει ένα εξαρτηματάκι 2 παραπάνω, αλλά εμένα προσωπικά αυτό δεν με πειράζει. Πιστεύω ότι έχουμε λάβει μια πάρα πολύ καλή ποιότητα από τη McFarlane. Τι να πω, εντάξει, αυτό το ξέραμε βέβαια, γιατί και παλιότερα έχουμε κάνει reviews του Spawn και η McFarlane πάντα βγάζει ωραίο πράγμα. Αλλά τώρα με την DC έχει κάνει, κατά τη γνώμη μου, τρομερή δουλειά. Τρομερή. Και με τις αρθρώσεις και με την ποιότητα του υλικού και με την απεικόνιση της ίδιας της φιγούρας, του χαρακτήρα και όλα αυτά. Πραγματικά δεν ξέρω γιατί περιμένανε 6 χρόνια για να τη βγάλουνε αυτή τη φιγούρα, αλλά κάλλιο αργά παρά ποτέ. Εγώ θα την έχω έτσι φάτσα φόρα στη συλλογή μου. Πρώτη μούρη, δεν έχω λόγια να το περιγράψω, είναι τόσο όμορφο. Σας παροτρύνω να κάνετε κι εσείς το ίδιο και σας τη συστήνω ανεπιφύλακτα. Λοιπόν, ήμουν ο Αργύρης, αυτά και από μένα για αυτό το επεισόδιο. Να μην ξεχάσετε να κάνετε like στα βίντεο, να κάνετε subscribe στο κανάλι, να μας ακολουθείτε στη σελίδα στο Facebook, να βλέπετε και τα βίντεο μας στο monkeybros.gr και φυσικά να μοιράζεστε τα βίντεο, να γράφετε ό,τι θέλετε στα σχόλια από κάτω και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με σίγουρα κάτι αξιόλογο. Λοιπόν, να περνάτε καλά. The Heroic continues.